Όταν οι σκέψεις δεν σταματούν, πώς να αντιμετωπίσεις τον νοητικό θόρυβο που σε ταλαιπωρεί? Όλοι έχουμε σκεφτεί κάτι ξανά και ξανά. Μια φράση, μια εικόνα, μια ανησυχία. Κάποιες φορές όμως αυτές οι σκέψεις δεν είναι απλώς ενοχλητικές. Μοιάζουν με ανεπιθύμητους επισκέπτες που μπαίνουν στο μυαλό μας χωρίς να ζητήσουν άδεια και δεν λένε να φύγουν. Είναι οι αιμονικές, ανεπιθύμητες, επαναλαμβανόμενες σκέψεις που μας αποσπούν, μας κουράζουν και πολλές φορές μας πανικοβάλλουν. Στο παρόν κείμενο θα αναλύσουμε διεξοδικά. Τι είναι οι επαναλαμβανόμενες σκέψεις? Πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος όταν παγιδεύεται σε έναν φαύλο κύκλο σκέψεων? Τι είδους σκέψεις συναντώνται συχνότερα? Πότε μιλάμε για κάτι φυσιολογικό και πότε για παθολογικό? Τι τεχνικές μπορούμε να εφαρμόσουμε άμεσα για να διαχειριστούμε αυτές τις σκέψεις? Πώς να αλλάξουμε μακροπρόθεσμα τη σχέση μας με το νου μας? Οι αιμονικές ή επαναλαμβανόμενες σκέψεις, intrusive thoughts, είναι σκέψεις που εισβάλλουν στο μυαλό χωρίς να τις επιδιώξουμε. Δεν είναι απλώς σκέψεις ανησυχίας. Είναι σκέψεις που επιστρέφουν επίμονα συχνά με ενοχλητικό ή ακόμη και τρομακτικό περιεχόμενο και μοιάζει να μην μπορούμε να τις σταματήσουμε. Μερικά παραδείγματα. Κι αν πω κάτι λάθος και γελιοποιηθώ, μήπως δεν έκλεισα την πόρτα? Γιατί σκέφτηκα αυτό το απαράδεκτο πράγμα? Και αν αρρωστήσω σοβαρά? Οι σκέψεις αυτές συνοδεύονται από έντονα συναισθήματα, άγχος, ντροπή, ενοχή, φόβο. Και όσο τις αποφεύγουμε ή προσπαθούμε να τις καταπιέσουμε, τόσο πιο έντονες γίνονται. Ο εγκέφαλος είναι σχεδιασμένος να επιλύει προβλήματα. Όταν εντοπίζει μια απειλή, πραγματική ή νοητή, ενεργοποιεί ένα σύστημα συναγερμού. Το πρόβλημα είναι πως πολλές φορές αυτός ο συναγερμός χτυπάει χωρίς λόγο ή συνεχίζει να χτυπάει, ενώ δεν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Έτσι, ο εγκέφαλος παγιδεύεται σε ένα loop. Πρώτα, εμφανίζεται η σκέψη. Δεύτερη, προκαλεί άγχος. Τρίτη, προσπαθούμε να την διώξουμε. Τέταρτη, η προσπάθεια αυξάνει την προσοχή μας προς αυτή. Πέμπτη, η σκέψη γίνεται πιο δυνατή. Είναι φυσιολογικό να έχει κανείς παράξενες ή δυσάρεστες σκέψεις. Το κλειδί είναι πώς τις ερμηνεύουμε και πώς αντιδρούμε. Φυσιολογικό. Είχα μια περίεργη σκέψη, αλλά τη βλέπω σαν σκέψη και την αφήνω να περάσει. Μη λειτουργικό. Είχα αυτή τη σκέψη, άρα κάτι δεν πάει καλά με μένα. Πρέπει να τη διώξω. Όταν οι σκέψεις επηρεάζουν την καθημερινότητα, τις σχέσεις, τον ύπνο ή τη λειτουργικότητά μας, είναι καλό να ζητήσουμε βοήθεια από ειδικό ψυχικής υγείας. Αναγνώρισε τη σκέψη χωρίς να την κρίνεις. Πες στον εαυτό σου, αυτή είναι μια σκέψη, όχι γεγονός. Δεύτερη, αναπνοή και σώμα. Φέρε τον εαυτό σου στο παρόν. Δοκίμασε την τεχνική 4-7-8 στην αναπνοή. Περπάτησε ή κούνησε το σώμα σου ελαφρά εστίαση, grounding techniques. Ονόμασε 5 πράγματα που βλέπεις γύρω σου, 4 που ακούς, 3 που αγγίζεις. Κατάγραφη σκέψεων. Γράψε τη σκέψη σε χαρτί. Αυτό λειτουργεί σαν αποφόρτιση του εγκεφάλου. Πέμπτη, μην προσπαθείς να την διώξεις. Όσο περισσότερο πολεμάς μια σκέψη, τόσο δυναμώνει. Σκέψου. Ας την αφήσω να υπάρχει. Mindfulness, η εξάσκηση στην παρατήρηση χωρίς κρίση. Μαθαίνεις να αναγνωρίζεις τις σκέψεις ως φαινόμενα του νου που έρχονται και φεύγουν. Γνωσιακή αναδόμηση, cognitive restructuring. Εντοπισμός γνωστικών σφαλμάτων, π.χ. η καταστροφολογία. Αντικατάσταση με πιο ρεαλιστικές σκέψεις, 3. Έκθεση χωρίς αποφυγή, exposure. Αντί να αποφεύγεις τη σκέψη ή το ερέθισμα που την προκαλεί, την αντιμετωπίζεις σταδιακά ώστε να μειωθεί ο φόβος. Συστηματική ψυχοθεραπεία. Η υποστήριξη από ειδικό βοηθά στην αλλαγή του τρόπου που σχετιζόμαστε με τις σκέψεις μας. Πέμπτη, καθημερινή φροντίδα ψυχικής υγείας. Ύπνος, διατροφή, κίνηση, κοινωνικές επαφές, όλα επηρεάζουν το πώς δουλεύει το μυαλό μας. Ένα από τα πιο παγιδευτικά σημεία των επίμονων σκέψεων είναι ότι τις ταυτίζουμε με τον εαυτό μας. Αν σκέφτηκα κάτι άσχημο, άρα είμαι κακός. Η αλήθεια είναι πως όχι, δεν είσαι η σκέψη σου. Οι σκέψεις είναι προϊόν του εγκεφάλου, έρχονται και φεύγουν. Δεν είναι εντολές, δεν είναι γεγονότα,
δεν είναι ηθικές κρίσεις. Η αποστασιοποίηση από τις σκέψεις είναι ένα βήμα απελευθέρωσης. Δεν χρειάζεται να τις ελέγχεις. Μπορείς απλώς να τις παρατηρείς και να τις αφήνεις να περάσουν. Κάτα κλείδα. Το μυαλό σκέφτεται. Αυτός είναι ο ρόλος του. Δεν μπορούμε να το κλείσουμε, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε τη σχέση μας με τις σκέψεις μας. Να μάθουμε να τις αναγνωρίζουμε, να τις αποδεχόμαστε και να τις αφήνουμε να περνούν. Αυτό δεν σημαίνει παθητικότητα, αλλά ψυχική ωριμότητα. Και τελικά αυτή είναι η πραγματική ελευθερία. Όχι να μην έχεις ποτέ σκέψεις, αλλά να μην σε ορίζουν.